κάλεσμά μας. Ο σημερινός λόγος της συνέντευξης τύπου έχει να κάνει για την ενημέρωση των πολιτών μέσα από εσάς για δύο πολύ σημαντικές δράσεις. Η μία δράση αφορά την απάντηση στην ανθρωπιστική κρίση, που όλο το προηγούμενο διάστημα, και θέλω να το τονίσω αυτό και να το υπογραμμίσω, εργάστηκαν και η περιφέρεια της κοινωνικής συνοχής υπό την καθοδήγηση του κ. Γιαννακίδη, αλλά πολύ περισσότερο όλοι οι κοινωνικοί εταίροι και οι κοινωνικοί φορείς, που αυτό είναι και το ζητούμενο. Οι συλλογικότητες, η κοινωνία, στη λογική της συναπόφασης να προβάλλει τις όποιες πολιτικές αποφάσεις και δράσεις. Το δεύτερο για το οποίο σας καλέσαμε, και θα γίνει αυτή η αναφορά, έχει να κάνει και είναι το σημαντικότερο, και αυτός είναι ο λόγος ο ιδιαίτερος της σημερινής συνέντευξης τύπου, είναι το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσαρμογής στην Παγκοσμιοποίηση. Ένα Ευρωπαϊκό Ταμείο με αρκετά εκατομμύρια ευρώ, το οποίο θα λέγαμε ότι είναι κοιμόμενο, ποτέ δεν αξιοποιήθηκε. Είμαστε η πρώτη περιφέρεια της χώρας όπου θα καταθέσει πρόταση για να αξιοποιήσει πόρους από αυτό το ταμείο και ελπίζουμε την δικιά μας κίνηση να την υιοθετήσουν και άλλες περιφέρειες. Εγώ θα κάνω ενημέρωση και στην Ένωση Περιφερειών, έτσι ώστε να βοηθηθεί στο σύνολο η χώρα, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο, να μπορέσουμε ως χώρα να ανταπεξέλθουμε στην κρίση και να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα και να πάμε στη λογική της ανάπτυξης, με πρώτη προτεραιότητα την ανθρωπιστική κρίση και την απασχόληση. Οι λεπτομέρειες που υπάρχουν για το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσαρμογής στην Παγκοσμιοποίηση θα σας δοθούν και από τον κύριο Μανατίδη, όπου ήταν πολύτιμη συνδρομή της ΣΑΝΚΟ στην αναζήτηση αυτού του Ταμείου Προσαρμογής και τις πολιτικές που πρέπει να ακολουθήσουμε και την πρόταση που θα καταθέσουμε. Εγώ συνοπτικά να πω, αφορά ανέργους που εμείς έχουμε πάνω από 500 που είναι το όριο, γύρω από την ενέργεια, είτε είναι εργαζόμενοι στην δημόσια επιχείρηση ηλεκτρισμού με τα 8 μήνα, είτε είναι στους εργολάβους. Εμείς ξεπερνάμε τον αριθμό 1000, άρα λοιπόν έχουμε μία άνηση επιλογής. Αυτοί οι άνθρωποι που χάνουν την εργασία τους θα τους δοθεί δυνατότητα, στη λογική που εμείς δουλεύουμε και για τη μεταλληλικητική περίοδο, να αρχίσουν σιγά σιγά να αποκτούν δεξιότητες έτσι ώστε να μπορέσουν να απαντήσουν στις προκλήσεις των καιρών και να έχουν περισσότερα εφόδια στην απασχόληση, αλλά μέσα από το πρόγραμμα να τους δοθεί και η δυνατότητα να έχουν ξανά πρόσβαση σε εργασία, αφού μπορούν να υπάρξουν συνεργαζόμενες επιχειρήσεις που να τους απασχολήσουν αυτούς τους ανθρώπους και να πληρώνονται μέσα από αυτό το ταμείο. Σε πρώτη φάση, υπολογίζουμε ότι εμείς θα καταθέσουμε μια πρόταση που θα αγγίζει περίπου τα 8 εκατομμύρια ευρώ, που θα δώσουν τη δυνατότητα των δεξιοτήτων στους ανθρώπους αυτούς και σιγά σιγά να μπορούμε να στηρίξουμε και τις επιχειρήσεις. Μιλάμε για αμοιβές αξιοπρεπείς, αμοιβές τις οποίες δυστυχώς δεν τις είχαν στην εργασία τους που χάσανε, και εδώ πρέπει τα πράγματα να τα λέμε με το όνομά τους. Και γι' αυτό έχουμε κάποιες πρωτοβουλίες που θα σας ενημερώσουμε το επόμενο διάστημα, στο πώς πρέπει να αποκατασταθεί πλήρως η εργασία, οι εργασιακές σχέσεις, όχι μόνο στον χώρο δουλειάς της ΔΕΗ, αλλά γενικότερα στον ιδιωτικό τομέα της οικονομίας. Γιατί ο ιδιωτικός τομέας της οικονομίας έχει τα προβλήματά του και τα αναγνωρίζουμε, αλλά θα πρέπει τα ζητήματα της απασχόλησης και των εργασιακών σχέσεων να αποτελέσουν κορονίδα των πολιτικών αποφάσεων, έτσι ώστε να εξελίξουν τα φαινόμενα και της μαύρης εργασίας και της κάποπληρωμένης εργασίας. Και εδώ θέλω να ευχαριστήσω και την παρουσία του Προέδρου του Εργατικού της Κοζάνης και της Φλόρινας, το Λεμείο, συγγνώμη, όπου και η δικιά τους συνδρομή θα είναι πολύτιμη στο να μπορέσουμε να τρέξουμε αυτά τα προγράμματα. Και της απασχόλησης των απολυμμένων από το χώρο της ενέργειας, που ουσιαστικά πάνε σε μια λογική αποκλεισμού, αλλά και της ανθρωπιστικής κρίσης. Τα επιμέρους θέματα για την ανθρωπιστική κρίση και αυτό το ζήτημα της κοινωνικής συνοχής, τα γνωρίζετε, σας έχουμε ενημερώσει κατά καιρούς, μπορεί να σας δώσει αν χρειαστεί και κάποιες λεπτομέρειες που πρόσθεσε ο κ. Γιαννακίδης, και για τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με το Ταμείο Προσαρμογής, λεπτομέρειες μπορεί να σας δώσει ο κ. Αμανατίδης. Αυτό που θέλω να διαβεβαιώσω σε όλους τους πολίτες της περιφέρειάς μας. Για μας, κυρίαρχο θέμα είναι πρωτίστως να αντιμετωπίσουμε την ανθρωπιστική κρίση, να επαναφέρουμε όσο είναι δυνατόν την αξιοπρέπεια στους ανθρώπους και βεβαίως ταυτόχρονα να τρέχουμε πολιτικές που να απαντάνε στα ζητήματα της απασχόλησης. Ποιας απασχόλησης όμως? Με πραγματικές ανθρώπινες εργασιακές σχέσεις. Αυτό είναι το ζητούμενο και γι' αυτό εργαζόμαστε και θέλω να ξέρετε ότι εμείς δεν θα παρεκκλίνουμε από αυτή μας τη στάση και βεβαίως από τα κεντρικά μας προτάγματα που βάζαμε στους πολίτες προεκλογικά. Που λέμε τι? Ότι εμείς στα ζητήματα της ενέργειας θεωρούμε ότι θα πρέπει να είναι υπό τον έλεγχο του κράτους, διότι η ενέργεια είναι αγαθό, όπως επίσης λέγαμε και για τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τα νερά. Και ταυτόχρονα, μέσα από την ενέργεια που δίνει το συγκριτικό πλεονέκτημα, να προσελκύσουμε επενδύσεις.
είτε μέσα από το ειδικό τιμολόγιο, το οποίο, όπως ξέρετε, αποτελεί δέσμευση, διεκδίκηση προεκλογική δική μου, αλλά και δέσμευση του σημερινού Πρωθυπουργού, του κ. Τσίπρα, αλλά και του κ. Καμένου, που οι δηλώσεις τις κάνανε εδώ. Και αυτή την εβδομάδα, μετά από εδώ φεύγω, πάω στην Αθήνα, θα έχω επαφές και με την κυβέρνηση και με πολλούς υπουργούς και με τον Μαξίμου, όπου θα βάλουμε ξανά τα ζητήματα να τα συζητήσουμε και να τα ιεραρχήσουμε. Θα δω και τον κύριο Λαφαζάνη, ο οποίος θα βρίσκεται για την 25η Μαρτίου στην περιοχή μας. Είχα ενημερωθεί από την προηγούμενη εβδομάδα από τη γραμματεία της κυβέρνησης το ότι ποιος υπουργός εκτιμάμε ότι θέλουμε να έρθει εδώ και μου πρότεινε τον κύριο Λαφαζάνη και είπα βεβαίως και πρέπει να είναι εδώ, αφού εδώ είναι η ενεργειακή καρδιά της χώρας. Όπου και ο κύριος Λαφαζάνης θα ενημερωθεί από μένα μέσα στην εβδομάδα. Και όταν θα έρθει εδώ, θα έχουμε και ένα πρόγραμμα, δηλαδή και από κοντά κάποια ζητήματα. Και εσείς βεβαίως, ελπίζω να δοθεί δυνατότητα να υπάρξει μια συνέντευξη τύπου, να ενημερώσει και εσάς για όποια ζητήματα θέλετε. Ταυτόχρονα μέσα στην εβδομάδα σας ενημερώνω ότι θα υπάρξουν επαφές και με το Υπουργείο Υγείας, όπου εχθές είχαμε μια μεγάλη σύσκεψη με τους βουλευτές, όπου εγκαινιάζουμε ένα νέο τρόπο λειτουργίας της περιφερειακής αυτής και το είχαμε πει και αυτό, στη λογική της συναπόφασης. Θα συζητάμε τα θέματα, να καταλήγουμε σε προτάσεις και σε ένα πλαίσιο διεκδίκησης, όπου από κοινού θα τα αντιμετωπίζουμε στην Αθήνα με τα Υπουργεία και την κυβέρνηση. Εμείς εδώ είμαστε, όπως έχουμε πει, να ενώσουμε, δεν είμαστε για να διαφορήσουμε και δεν μας ενδιαφέρει το πολιτικό όφελος και το πολιτικό κόστος. Σε ό,τι αφορά εμένα, να λύνονται προβλήματα και όποιος θέλει ας τα κεφαλαιοποιεί. Εγώ θα είμαι ο τελευταίος που θα προστρέξει σε όποιο όφελος υπάρχει στην περιοχή. Και το ίδιο θέλω να κάνετε κι εσείς, αλλά και όλοι οι πολίτες, έτσι ώστε με ενότητα να πορευτούμε για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα. Δεν περισσεύει κανείς. Αυτή είναι η δήλωσή μου ξεκάθαρα. Δεν ξέρω αν θέλει να πει κάτι κύριος Γιαννακίδης. Πρώτη στιγμή έχουμε ως πρόταγμα κάθε πρόγραμμα που θα υπάρχει, ή είναι εθνικό πρόγραμμα ή είναι ευρωπαϊκό πρόγραμμα, ακόμα και €1 να είναι, θα το αξιοποιήσουμε ανάλογα για τους πολίτες που το έχουν ανάγκη. Και όπως είπαμε, η αξιοπρέπεια και η περηφάνεια του πολίτη πρέπει να φτάσει σε υψηλά επίπεδα και αυτό είναι και δικό μας μέλημα, έτσι ώστε να, σε βάθος χρόνου να έχουμε όσο γίνεται με περισσότερους ωφελούμενους. Είτε είναι αυτή η λεγόμενη φτωχή, είτε όπως λέμε η αόρατη φτωχή, είτε ακόμα και για τους απολυμμένους που αφορά το συγκεκριμένο πρόγραμμα της παγκοσμιοποίησης, όπου εδώ, γι' αυτό και είστε εδώ πέρα, να μπορέσουμε να βρούμε απολυμμένους από όλη την περιοχή μας, για να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε και με αυτόν τον τρόπο ο κάθε απολυμμένος, σε κάθε απολυμμένο θα ωφελείται και ένας νέος άνεργος κάτω των 25 ετών, το οποίο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχω να σας πω ότι με τις κοινωνικές συμπράξεις που κάναμε στην περιφέρεια, στις 4 κοινωνικές συμπράξεις, ήδη ο φάκελος είναι στο Υπουργείο Πρόνοιας και περιμένουμε τις οδηγίες και τις κατευθύνσεις που θα μας δώσει το Υπουργείο. Είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Είμαστε από την πρώτη περιφέρεια της Ελλάδος που έχουμε δρομολογήσει αυτή την κοινωνική σύμπραξη, αναπεριφέρεια, και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Για το πρόγραμμα της παγκοσμιοποίησης, αν θέλει να μας πει ο κ. Μανατίδης δύο κουβέντες. Σας ευχαριστώ και εγώ με τη μεριά μου. Νομίζω έχουμε τα είπε ο Περιφερειάρχης νωρίτερα. Το Ευρωπαϊκό Ταμείο για την Παγκοσμιοποίηση βοηθάει περιοχές όπου η παγκοσμιοποιημένη οικονομία, παραδείγματος χάρη η ενέργεια στην περιοχή μας, επηρεάζει τις θέσεις εργασίας. Άρα λοιπόν θα αναζητήσουμε συμπολίτες μας οι οποίοι δουλεύουν στον κλάδο της ενέργειας, δούλευαν στον κλάδο της ενέργειας, παραδείγματος χάρη σε εργολάβους που δούλευαν σε συνεργασία με την ΔΕΗ, σε εργολάβους που έκαναν ανασκαφικές εργασίες, σε ιδιώτες που διαχειρίζονται τα ορυχεία της περιοχής, σε συμπολίτες μας που δούλευαν σε επιχειρήσεις που έχουν σχέση με την ενέργεια και όχι σε όλη και καλά με το λιγνίτη. Να πούμε αυτό που υπόθηκε από τον Περιφερειάρχη και από τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, ότι εφόσον πιάσουμε το στόχο των 500 ατόμων, που φαίνεται ότι θα πιαστεί, άλλωστε τα συζητήσαμε με τα εργατικά κέντρα, αν πιάσουμε 600, μπορούμε μέχρι 600 να εντάξουμε και νέους κάτω των 25 ετών. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, μετά τη σημερινή συνάντηση, που και μέσω ημών θα γίνει η δημοσιοποίηση αυτής της προσπάθειας, προκειμένου να υπάρχει ενεργοποίηση όλων των φορέων, θα κάνουμε συναντήσεις με τους αρμόδιους αντιδημάρχους που ασχολούνται με τα κοινωνικά ζητήματα στους Δήμους, με τα αντίστοιχα τα 4 επιμελητήρια Δυτικής Μακεδονίας και τα 3 επιστημονικά επιμελητήρια Δυτικής Μακεδονίας, προκειμένου να αναδείξουμε αυτές τις ανάγκες και να τις καταγράψουμε όλες μαζί. Κλείνοντας, να σας ενημερώσουμε ότι στοχεύουμε
30 Τετάρτου να έχουμε υποβάλει την πρόταση, παύλα έτοιμα, στο Υπουργείο Εργασίας. Επίσης, μέσα στο Μάιο εκτιμούμε ότι το Υπουργείο Εργασίας θα έχει υποβάλει το αίτημα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και μέσα στον Ιούνιο θα έχουμε τα πρώτα μηνύματα ενδείξεις για τη θετική κατάληξη του αιτήματος της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Αυτό περίπου είναι ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο θα πρέπει να γνωρίζετε. Ταυτόχρονα στο έντυπο το οποίο έχετε πάρει, οι δύο τελευταίες σελίδες είναι ένα έντυπο καταγραφής στοιχείων για κάθε άνεργο που επιθυμούμε να ενταχθεί στο πρόγραμμα. Βέβαια, ευχής έργων θα ήταν να μην υπήρχαν άνεργοι, αλλά αφού υπάρχουν πρέπει κάτι να κάνουμε, όπως είπε ο κύριος Περιφερειάρχης. Άρα, η καταγραφή αυτή των στοιχείων για κάθε απολυμμένο θα μας βοηθήσει στο να κάνουμε ένα στοχευμένο πρόγραμμα, έτσι ώστε όταν θα ιδρυθεί να έχει ένα πραγματικό αποτέλεσμα. Σας ευχαριστώ και εγώ, Περιφερειάρχη. Πρακτικά, πώς εφαρμόζεται το πρόγραμμα, είναι επιδοτούμενες θέσεις εργασίας, είναι θέσεις κατάρτισης και επίσης η περιφέρεια τι ρόλο θα έχει, θα είναι φορέας υλοποίησης, τι ακριβώς θα κάνει? Κοιτάξτε, φορέας υλοποίησης αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι πιθανά δεν μπορεί να είναι η εταιρεία μας. Γιατί είναι μια ανώνυμη εταιρεία. Θα αναζητηθεί φορέας με κοινωνικά χαρακτηριστικά, εφόσον αυτό δεν καταστεί εφικτό, προκειμένου να υλοποιηθεί το πρόγραμμα. Είναι κάτι που στο επόμενο διάστημα θα το συζητήσουμε, προκειμένου να είναι επιλέξιμη η πρόταση της περιφέρειας. Και οι θέσεις. Πώς θα βρεθούν αυτά, κύριε Μανατίδη, κύριε Καρπίδη, ποιοι θα δώσουν λίστη εργολάβων? Εμείς θα πάρουμε τα στοιχεία από τη ΔΕΗ με τους εργολάβους που συνεργάζονται, προκειμένου να δούμε ποιοι απολύθηκαν το τελευταίο 9μηνο. Θα αναζητήσουμε αντίστοιχα στοιχεία σε συνεργασία με τα εργατικά κέντρα. Θα μιλήσουμε, όπως είπαμε, με τους ιδιώτες που διαχειρίζονται λιγνητορυχεία στη Φλόρινα. Θα δούμε δηλαδή τον κλάδο στο σύνολό του, προκειμένου να διαγνώσουμε και να καταγράψουμε αυτή την ανεργία. Πάμε. Πραγματικά και το Εργατικό Κέντρο Κοζάνης είναι ένα από τους κοινωνικούς εταίρους που συμμετέχει στην προσπάθεια αυτής της περιφέρειας για να μπορέσει να αναδείξει έτσι μέσα από αυτό το πρόγραμμα και τους ανέργους που υπάρχουν μέσα στους εργολάβους και να ψάξουμε να βρούμε μονάχα από τους εργολάβους δυστυχώς, γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε και τα παρκάμινα της ΔΕΗ ούτε από τα δίμηνα της ΔΕΗ. Μονάχα από τους εργολάβους οι οποίοι έχουν απολυθεί παλαιότερα και σε βάθος χρόνου από την κατάρτιση που θα γίνει το πρόγραμμα αυτό στις 30 Τετάρτου και πίσω, δηλαδή ας πούμε είναι 9 μήνες πίσω. Στο 9 μήνες αυτό εμείς θα πρέπει να εντοπίσουμε όλους αυτούς τους ανέργους οι οποίοι δούλευαν μέχρι τώρα στους εργολάβους και όσοι έχουν σχέση με τη ΔΕΗ. Από εργολαβικές διαδικασίες εργολάβους, από άλλες επιχειρήσεις οι οποίες συνεργάζονται με εργολάβους και σε σχέση με τη ΔΕΗ. Αυτή την προσπάθεια εμείς αυτή τη στιγμή θα καταβάλουμε σαν Εργατικό Κέντρο Κοζάνης, όχι μόνο το Εργατικό Κέντρο και το Εργατικό Κέντρο του Λιμοέδρου και Φλόρινας. Όλοι μαζί θα συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια για να βρούμε αυτούς τους ανέργους που θεωρώ ότι είναι ό,τι καλύτερο για την περιοχή μας, για τους ανέργους που έχουμε. Και σε άλλους νομούς, φυσικά, άμα θα βρεθούν, θα ψάξουμε και εκεί. Φυσικά το πρόγραμμα είναι Δυτικής Μακεδονίας και στο νομό Γρεβενό και στο νομό Καστοριάς. Μπορούν να είναι φορέας υλοποίησης στα εργατικά κέντρα ή όχι? Μπορούν να είναι φορέας υλοποίησης στα εργατικά κέντρα? Όχι, το Εργατικό Κέντρο δεν μπορεί να είναι φορέας υλοποίησης. Δύο φορές μπορεί να είναι. Ή θα έχει δημόσιο χαρακτήρα και μπορεί να γίνει μέσω της περιφέρειας, ή θα πρέπει να ιδρυθεί μη κερδοσκοπική εταιρεία. Εντάξει, τώρα εμείς πρέπει οπωσδήποτε να βρούμε πάνω από 500 απολύτες. Οι πρώτες εκτιμήσεις κάνουν λόγο ότι είναι σίγουρο αυτό. Έτσι δεν μπορεί να υφίσταται. Άρα, αφού έχουμε εμείς διαφυλάξει σε πρώτο επίπεδο τους απολυμμένους, και απολυμμένους είναι κάποιος με την έννοια ότι ήταν ασφαλισμένος, θα πάμε στο επίπεδο το δεύτερο που έχει να κάνει ότι για κάθε μία θέση που εντοπίζουμε απολύσεις, θα βάλουμε ένα νέο άνεργο που δεν χρειάζεται αυτός να υπήρξει ποτέ ασφαλισμένος, αρκεί να έχει κάρτα ηλικίας κάτω των 25 ετών για να του δώσουμε τη δυνατότητα να αποκτήσει δεξιότητες και να έχει πρόσβαση στην εργασία. Αυτό είναι το πρόγραμμα για να μην μπερδευτούμε. Εντάξει, παιδιά.